Λίγες έχουν. Μίλα. Δεν μου χαλάει τίποτα, βίντεο τραβάω. Α, δεν είναι η άρση. Είναι του... Με βάλει, δεν χωρέσαν τα λίγα. Δεν είχαμε ένα χρόνο. Θα γίνει μια εξωγραφία με επαγγελματίες φωτογράφους για τους γιατρούς του κόσμου. Εσύ το φτιάξες. Ναι. Ναι, οκ. Λοιπόν, είναι θέμα... Α, για το κουτσάκι στην μεταγράφη τώρα.